Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω αγορές που έκανα το τελευταίο διάστημα μέσω ίντερνετ για το σπίτι. Είναι πράγματα που χρειαζόμουν, τα οποία όμως κάθε φορά τα άφηνα για πιο μετά και για πιο μετά και για πιο μετά, γιατί κυρίως δεν είχα το χρόνο να κάτσω να ψάξω και να βρω ακριβώς αυτό που ήθελα. Τώρα είχα την ευκαιρία και το έκανα. Βέβαια, όπως ξέρετε όλοι, οι αποστολές και κυρίως οι παραλαβές άρχισαν πάρα πολύ να γίνουν, οπότε τα έπαιρνα όλα σε διαφορετικούς χρόνους. Συγκέντρωσα λοιπόν τα περισσότερα που έχω παραλάβει, αν και η αλήθεια είναι ότι τις πιο πολλές παραγγελίες τις έχω κάνει για τον μικρό, για το δωμάτιό του και για να τον καλωσορίσουμε στο νέο του σπίτι όσο πιο όμορφα γίνεται. Θα ξεκινήσω με πράγματα που πήρα για την οργάνωση της ντουλάπας, που ήταν κάτι που με είχε απασχολήσει ιδίως αυτό το διάστημα, γιατί μπήκαμε χειμώνα μέσα στα σπίτια μας, βγήκαμε άνοιξη. Οπότε ήθελα να μαζέψω τα χειμερινά και να τα αποθηκεύσω και έψαχνα για έναν χώρο που έχω στο πάνω μέρος της ντουλάπας, που έχω έτσι ράφια τα οποία ήθελα να βάλω κάποιες θήκες εκεί, κάποια κουτιά ή έψαχνα κάτι που να χωράει ακριβώς μέσα στους χώρους αυτούς και να ταιριάζει και στα χρώματα της ντουλάπας, να φαίνεται κάπως έτσι όμορφο. Και το καλύτερο που μπόρεσα να βρω, παιδιά, ήταν αυτό εδώ από Kiko, που έχει αυτό εδώ το ντεσέν, αυτό εδώ το σχέδιο πάνω, το οποίο είναι λευκό και γκρι και νομίζω ότι ταιριάζει με τον χώρο εκεί. Παρήγγειλα 3 τέτοια και αυτό είναι το μόνο που δεν έχω χρησιμοποιήσει γιατί ήθελα να σας το δείξω. Το σίγουρο είναι ότι είναι στις τέλειες διαστάσεις για το χώρο που είχα εγώ να διαθέσω. Ταιριάζει τέλεια, δουλεύει πάρα πολύ γιατί κλείνει και έχει αυτό εδώ το διάφανο στη μέση, οπότε μπορείς να δεις, αν ξεχάσεις τι έχεις μέσα, τι περιέχει μέσα το κάθε ένα από αυτά. Και επίσης ήταν από τις πιο οικονομικές επιλογές που είχα, γιατί αρχικά ήθελα να πάρω κάτι μεγάλα καλάθια με κουτιά κτλ, τα οποία όμως ήταν πάρα πολύ ακριβά και δεν έβρισκα το λόγο να κάνω κάτι τέτοιο όταν μπορούσα να έχω μια εναλλακτική πιο οικονομική. Οπότε πήγα σε αυτήν εδώ την επιλογή και τα πήρα από Vico, θέλω να σας πω. Έψαξα πάρα πολύ στο ίντερνετ, η καλύτερη επιλογή που μπορούσα να βρω εγώ ήταν αυτή εδώ, από Vico. Και ήταν και πολύ οικονομικά. Οπότε από τη Vico παρήγγειλα αυτά εδώ τα 3. Τώρα, πάω σε μια παραγγελία από Yusk που έκανα, πάλι για την ντουλάπα. Ήθελα για ένα σημείο πάλι αρκετά ψηλά, το οποίο όμως το βλέπεις μόλις μπαίνεις στην ντουλάπα, να πάρω ξύλινα καλάθια, τα οποία θα είναι πολύ όμορφα και στο μάτι, αλλά και θα βολεύουν πολύ στο να αποθηκεύεις πράγματα. Και παρήγγειλα αυτά εδώ από τα Yusk, αλλά ήταν μια μικρή αποτυχία η παραγγελία αυτή, γιατί μάλλον κάτι δεν μέτρησα πολύ καλά. Και είναι πιο μικρά από ό,τι ήθελα και ήθελα σίγουρα να είναι πολύ μεγαλύτερα πίσω, τουλάχιστον 10 πόντους μεγαλύτερα από ό,τι είναι αυτό τώρα. Είναι βέβαια ωραίο, είναι πολύ όμορφο οπτικά, είναι φτιαγμένο από ξύλο και μέσα είναι και απολυνό πανί έτσι ντυμένο. Είναι όμορφο και θα τα χρησιμοποιήσω, πήρα 3 τέτοια και θα τα βάλω μέσα στη συρταριέρα του παιδιού κατά πάσα πιθανότητα, γιατί τα δοκίμασα, χωράνε τέλεια. Οπότε θα τα βάλω μέσα και έτσι θα μπορέσω να οργανώσω πολύ ωραία και τα μωρομάντιλα, τις πάνες του κτλ. Δεν νομίζω ότι θα τα βάλω εκεί που είχα σκοπό, αλλά δεν θα μείνουν και χρησιμοποιητά. Και αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα, από το Yusk παρήγγειλα αυτά τα 3 που σας έδειξα και αυτό εδώ το πουφ. Είναι ένα πουφ από βαμβάκι, το οποίο έχει την καρτελίτσα το κόμμα όπως βλέπετε. Αυτό θέλω ιδανικά να μπει σαν υποπόδιο, γιατί τέτοιο είναι υποπόδιο, δεν είναι από αυτά τα πολύ μεγάλα που για να κάτσεις επάνω. Σαν υποπόδιο μπροστά από την πολυθρόνα που έχω παραγγείλει για τον μικρό. Θέλω να σας πω ότι με αυτό δεν ήξερα τι να κάνω. Αρχικά σκεφτόμουν να το γυρίσω πίσω, αλλά τελικά το πρόβλημα λύθηκε, γιατί όταν το παρέλαβα μύριζε πάρα πολύ άσχημα, μύριζε μούχλα. Ήταν πολύ άσχημη η μυρωδιά, δεν ξέρω τι είχε πάει στραβά. Πάντως χρειάστηκε να το αφήσω 5 μέρες στον ήλιο, όλο το πρωί, μέχρι και την ώρα που έδιε ο ήλιος, το είχα έξω, στο μπαλκόνι, και το μάζευα το βράδυ και
ξανά το ίδιο το πρωί για να καταφέρει να ξεμυρίσει, γιατί διαφορετικά δεν υπήρχε περίπτωση να το κρατήσω, πολλό δε μάλλον να το βάλω στο δωμάτιο του παιδιού. Οπότε τώρα το πρόβλημα λύθηκε και νομίζω ότι είμαστε ok, ότι θα μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αλλιώς θα το γυρίσω πίσω, δεν ξέρω. Πάντως οπτικά είναι πολύ όμορφο, βλέπετε, είναι έτσι πολύ ωραίο, πολύ γουστόζικο. Είναι από αυτά τα πουφ που είναι έτσι στη μόδα τώρα τελευταία. Και πάω σε μία άλλη παραγγελία που έκανα από ένα site που δεν είχα ξαναπαραγγείλει. Λέγεται Κουζίνα, είναι αυτό εδώ. Και παρήγγειλα κάποια πράγματα σχετικά με την κουζίνα, όπως μπορείτε να φανταστείτε. Ήθελα μία τέτοια τσιμπίδα, λαβίδα, πώς λέγεται αυτό, τέλος πάντων, μία τέτοια τσιμπίδα για έξω, για μία ψησταριά που πήραμε με γκάζι τώρα που ήμασταν μέσα στο σπίτι και κυρίως την πήραμε για το Πάσχα, αλλά και γενικά να υπάρχει. Και εκεί καταλάβουμε ότι μας λείπουν κάποια εξαρτήματα, όπως αυτό που είναι αρκετά βασικό, τα υπόλοιπα τα είχαμε, κάναμε τη δουλειά μας. Και παραγγείλαμε λοιπόν μία τέτοια, η οποία έχει αρκετά μεγάλο άνοιγμα και είναι και αρκετά μεγάλη ώστε να μην χρειάζεται να είναι πολύ κοντά το χέρι σου στη φωτιά. Αυτό λοιπόν ήταν το ένα. Επίσης, ένα σετ από ξύλινες κουτάλες, τις οποίες εγώ ξύλινες κουτάλες τις χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Έχω ήδη δύο τέτοιες, όχι της ίδιας εταιρείας, αλλά παρόμοιες. Αλλά επειδή τις χρησιμοποιώ πολύ και με βολεύουν γιατί είναι και πιο φιλικές πάνω στις αντικολλητικές επιφάνειες, είπα να παραγγείλω αυτό το σετ που ήταν και πάρα πολύ οικονομικό. Θα σας έχω τα πάντα, να ξέρετε, στο description box, σε links και τις τιμές θα σας τις έχω εκεί, αν όχι μπορώ να σας τις βάλω και εδώ πάνω στο βίντεο κάπου εδώ, να τις βλέπετε. Ήταν όμως ένα πολύ οικονομικό σετ αυτό. Από το ίδιο κατάστημα παρήγγειλα και τρία μαχαίρια, γιατί έχω ένα μαχαίρι από φοιτήτρια, το οποίο δεν το αποχωρίζομαι ποτέ, όπου πηγαίνω εγώ, σε όποιο σπίτι πηγαίνω, πηγαίνει και το μαχαίρι μαζί, γιατί καθαρίζει πάρα πολύ καλά και μου κάνει τη ζωή εύκολη. Οπότε είπα να παραγγείλω τρία ακόμη, δεν είναι ακριβώς ίδια, αλλά είναι πολύ κοντά και παραγγείλα τρία διαφορετικά που πιστεύω θα μου κάνουν τη ζωή εύκολη στο καθάρισμα και στο κόψιμο λαχανικών και φρούτων κτλ. Και τέλος, από εκεί παρήγγειλα και αυτόν εδώ τον μπιφτεκοποιητή. Είναι μια πρέσα για μπιφτέκια που επί της ουσίας σου επιτρέπει να φτιάχνεις όλα σου τα μπιφτέκια στο ίδιο μέγεθος. Και εμένα αυτό σαν ιδέα πολύ μ' αρέσει, γιατί γίνονται ισόπαχα και ψήνονται στον ίδιο χρόνο και γιατί και στο μάτι είναι πιο ωραία και γιατί ξέρεις ότι όλοι θα πάρουν την ίδια ποσότητα από κρέας. Οπότε αυτό δεν ξέρω, εμένα μ' αρέσει σαν ιδέα και νομίζω ότι θα το χρησιμοποιήσω αρκετά και είμαι έτοιμη να πάω να ψωνίσω τους κοιμάδες μου για να φτιάξω πολύ ωραία μπιφτεκάκια. Αυτά από το κουζίνα και τέλος, από αυτά που έχουν έρθει τώρα, θα σας δείξω μια παραγγελία που παρέλαβα εχθές, που είναι από ένα μαγαζί που πραγματικά ό,τι έχει μέσα αυτό το ηλεκτρονικό κατάστημα μου αρέσει. Το μαγαζί λέγεται Little Big Things και ήταν από τα πρώτα καταστήματα που παρήγγειλα πράγματα για το σπίτι όταν μπήκαμε μέσα και είπα να πάρω κάποια επιπλέον πραγματάκια, όπως ας πούμε αυτό εδώ το πιατάκι. Είναι ένα διακοσμητικό μικρό πιατάκι που μπαίνει πάνω στο κομωδίνο μας συνήθως, υποθέτω ότι αυτή είναι η λογική, για να ακουμπάμε τα δαχτυλίδια μας, για να βάζουμε τα κολλιέ μας κτλ. Είναι αυτό εδώ, το πάρα πολύ όμορφο, που έχει πάνω έναν κάκτο. Πανέμορφο. Από την ίδια σειρά, από την ίδια εταιρεία, είχα παραγγείλει μήνες πριν, και τις σαλατοπιπεριέρες μας, που τις έχω εδώ να σας τις δείξω, γιατί θεωρώ ότι είναι πραγματικά πολύ όμορφες. Είναι αυτό εδώ το σετ, το πιπέρι και το αλάτι. Δείτε εδώ μια ομορφιά, δεν είναι πανέμορφα και μόνο να τα κοιτάς. Αυτά λοιπόν είχα πάρει από εκεί, που είναι της ίδιας ακριβώς εταιρείας με το πιατάκι που παρήγγειλα τώρα. Και είχα παραγγείλει από εκεί και μια θήκη για χαρτοπετσέτες, η οποία ναι μεν είναι πολύ όμορφη, είναι αυτή εδώ που βλέπετε, που έχει πάνω ένα πολύ όμορφο βότσαλο που συγκρατεί τις χαρτοπετσέτες και ταιριάζει πάρα πολύ με τον μπάγκο μας που είναι επίσης ολόλευκος και γενικά στολίζει ωραία την κουζίνα, αλλά δεν είναι πολύ πρακτικό, γιατί κάτι που δεν παρατήρησα όταν
το παρήγγειλα, το προϊόν, είναι ότι είναι για μικρές χαρτοπετσέτες. Είναι για αυτές τις χαρτοπετσέτες τύπου κοκτέιλ που λέγονται. Και δεν είναι πολύ βολικές για την καθημερινότητα και για το φαγητό. Οπότε, παρότι το έχω πάνω στην κουζίνα και θα το έχω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το πώς φαίνεται, δεν ήταν το πλέον πρακτικό και έτσι αποφάσισα να παραγγείλω άλλη μία θήκη για χαρτοπετσέτες που είναι αυτή εδώ. Αυτή λοιπόν ταιριάζει πολύ και με τα χρώματα που έχουν τα πόμολα στα ντουλάπια μας αλλά και με τα φωτιστικά που έχουμε στην κουζίνα και όπως βλέπετε είναι αρκετά μεγάλη για να χωράει ό,τι χαρτοπετσέτα θέλω. Κυρίως αυτές που είναι έτσι πιο χρήσιμες στην καθημερινότητα. Επόμενο που πήρα είναι αυτό εδώ το κασπό, το οποίο θα πάω τώρα μόλις τελειώσω αυτό το βίντεο. Έχω σκοπό να κάνω δύο πράγματα. Στο ίδιο σημείο όμως, να πάω σε ένα φυτώριο, να πάρω μια καινούργια βιγκόνια, γιατί είχα μια υπέροχη βιγκόνια στην κουζίνα μου εδώ και πάρα πολύ καιρό, πολλούς μήνες, από τότε που μπήκαμε στο σπίτι μας, την είχαν φέρει δώρο, η οποία κάτι έπαθε, δεν ξέρω. Ή εγώ την πότισα παραπάνω από ό,τι έπρεπε. Πάντως μας άφησε. Δεν την έχουμε πια στην συντροφιά μας και θέλω να πάω οπωσδήποτε να την αντικαταστήσω γιατί μου λείπει τα μπουμπούκια της, τα άνθη της που τα βλέπα κάθε μέρα. Μ' αρέσανε πάρα πολύ, μου φτιάχνει τη διάθεση, οπότε θέλω να πάω να πάρω μια καινούργια βιγκόνια και θέλω να πάω να πάρω και ένα παχύφυτο για να βάλω σε αυτό το κασπό το οποίο θα μπει επάνω στο τζάκι. Για το τζάκι επίσης πήρα από ένα άλλο μαγαζί, θα σας πω σε λίγο, δεν θα είμαι καθόλου το όνομα του μαγαζιού βέβαια. Θα τα αναφέρω όμως και άλλα δύο πραγματάκια και νομίζω ότι και με αυτό εδώ θα έρθει και θα ολοκληρώσει την εικόνα για το τζάκι, τουλάχιστον προς το παρόν. Οπότε αυτό το κασπό και τέλος από το κατάστημα αυτό πήρα μία ακόμα μαξιλαροθήκη διακοσμητική. Όλες τις διακοσμητικές μαξιλαροθήκες για τον καναπέ τις έχω πάρει από αυτό το κατάστημα και πήρα ακόμη μία που μου άρεσε πολύ και νομίζω ταιριάζει. Πήρα και μία μαξιλαροθήκη για ένα μαξιλάρι που θέλω να βάλω πάνω στην πολυθρόνα του μικρού και είναι αυτή εδώ, που έχει αυτό το πολύ όμορφο μήνυμα και έχει και αυτό το ωραίο ρέλι, τη λεπτομέρεια αυτή, που νομίζω θα δέσει ωραία με το υπόλοιπο δωμάτιο, τουλάχιστον έτσι το φαντάζομαι. Και αυτά ήταν τα πραγματάκια που παρήγγειλα για το σπίτι. Ελπίζω να σας άρεσαν, ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο. Εάν ναι, θα περιμένω να πείτε τις εντυπώσεις σας στα σχόλια από κάτω. Όπως σας είπα, όλες τις πληροφορίες για τα προϊόντα θα τις έχω κάτω στο description box για να μπορείτε κι εσείς ό,τι σας άρεσε να το βρείτε με ευκολία. Αυτά από εμένα για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλες και όλοι πολύ πολύ καλά.